Χαλίβδινα θερμαντικά σώματα πάνελ Βελγίου. DEF Super 2000. Όταν μακροζωία και αισθητική γίνονται ένα. Αποκλειστική αντιπρόσωπη Στάμ Κωσταμούλης. Λένορμαν και Καπανέος 73. Τηλέφωνο 5251 400. Όλου του κόσμου τα παιδιά ψωνίζουνε στου Ζαχαριά. Ομπρέλα θαλάσσης 1,80-1.900. Ποδήλατο Mountain Shimano 25.900. Κρεβάτι οξιάλα καριστό 27.800. Κάθισμα αυτοκινήτου Unikit 19.900. Ζαχαριάς. Τα έπιπλα μου όλα ένα και ένα. Ένα και ένα σε ποιότητα. Ένα και ένα σε σχέδια. Ένα και ένα σε τιμές. Εγώ, ό,τι θέλω για το σπίτι μου, πάω στο ένα και ένα. Συνεταιρισμός βιοτεχνών επίπλου 1 και 1. Πέτρο Ράλι 1 και Πειραιώς στην καρδιά της Αθήνας. Για δροσιά το καλοκαίρι και ζέστη το χειμώνα, Air Cool. Συστήματα κλιματισμού όλων των τύπων για όλους τους χώρους. Air Cool. Η απόλυτη λύση στον κλιματισμό. Η επιτυχία στους φακούς επαφής είναι οι σωστές και ακριβείς μετρήσεις. Τα γυαλιά δεν είναι μόνο μόδα, αλλά και επιστήμη. Χαρείτε τον ήλιο. Το μόνο που χρειάζεστε είναι τα γυαλιά σας. Optical Παπαδιαμαντόπουλος. Γιατί τίποτα δεν αξίζει σαν τα μάτια σας. Μέσα σε ένα δάσος από βιβλία, διαλέξτε το βιβλίο του δάσους. Το βιβλίο που αρχίζει εκεί που τελειώνει η πόλη. Από τις εκδόσεις Ερευνητές. Καταπληκτικό! Το μεγαλύτερο ξεπούλημα στην ιστορία του επίπλου. Σαλόνια από 95.000. Κρεβατοκάμερες κομπλέ από 95.000. Σύνθετα ανισόπεδα από 145.000. Τραπεζαρίες κομπλέ από 80.000. Μόνο μέχρι τέλος του μήνα. Λιωσίων 136. Ανοιχτά 9 με 9 και Κυριακές πρωί. Οι ακτίδες έρχονται, το νερό ζεσταίνουν και τα αρκούδια τα καλά στη βανιέρα μπαίνουν. Μαλτέζος, ο ελληνικός ηλιακός θερμοσύφωνας για όλο τον κόσμο. Μαλτέζος, άνετη ζωή. Πολύ άνετη ζωή. 50 χρόνια Όμηρος. Ένας ολόκληρος κόσμος. Ανακαλύψτε τον. Με 115 επιμορφωτικά κέντρα. Πρωτοπόρο στην ξενόγλωση εκπαίδευση σε όλη την Ελλάδα. Σε αποκλειστική συνεργασία με τον εκπαιδευτικό οργανισμό Pitman. Και το περιοδικό μαζί σε όλους τους σπουδαστές. Τα αγγλικά δεν είναι ξένη γλώσσα. Igloo, Ice Cream, Dairy Fresh, Bakery, Igloo, Sweet. Πάμε Igloo! Igloo, για κάθε στιγμή της παρέας. Για τη μοναδική στιγμή της βάπτισης, εκτός από το όνομα, χαρίστε τους και επώνυμη πολυτέλεια. Βαπτιστικά στο Βακοστέλ. Τα επώνυμα βαπτιστικά. Άμα θέλεις ζωντανιά, μια μαγική λιγουδιά, ένα πακέτο μανέτη που θα κλέψει την κάθε καρδιά. Αμαρέτη, αμαρέτη, αμαρέτη χορταστική. Αμαρέτη, αμαρέτη γεμάτη ζωή. Τώρα και με γεύση φράουλα. Αυτή την Τετάρτη γεμίστε τις βαλίτσες σας με τα 300 εκατομμύρια του Jackpot στο Λότο. Jackpot στο Λότο και ταξιδέψτε με 300 εκατομμύρια. Εμπρός λοιπόν, παίξτε κι εσείς Λότο. Λότο. Ονειρεμένα κέρδη. Προφυλακτικά. Προφυλακτικά Αγέν. Επιστημονικά ελεγμένα σύμφωνα με τις προδιαγραφές της ΣΕΟΚ. Προφυλακτικά Αγέν. Ασφαλείς επαφές. Έχει κανείς τσιχλά? Γεια σου πολύ. Trident, η μάρκα μου.
γεύση μοναδική. Για μένα δεν υπάρχει άλλη γεύση. Γεύση χωρίς ζάχαρη φωτεινή. Ξέρεις, προστατεύει και από την πυρηδόνα. Τελευταίες επιστημονικές έρευνες απέδειξαν ότι μασώντας τριτέν μετά από γλυκά μειώνονται τα οξέα του στόματος που προκαλούν πυρηδόνα. Καλό αυτό, αλλά όχι σαν τη γεύση της. Γεύση χωρίς ζάχαρη φωτεινή. Κι αρέσει πολύ. Αγαπητοί τηλεθεατές, θα συνδεθούμε τώρα με το στάδιο Καραϊσκάκη, από όπου θα παρακολουθήσετε σε απευθείας μετάδοση τον ποδοσφαιρικό αγώνα για την πρόκριση στη Β' Εθνική μεταξύ των ομάδων Ηρόδοτου και Ρεθυμνιακού. Οι απογευματινές μας ειδήσεις θα μεταδοθούν στο ημίχρονο του αγώνα.